Δεν το τράβησες. Το τράβηξα. Πρώτα. Ποιος ήταν? Ζόρτ, έλα ποιος είναι? Ζόρτ, ερώτημα. Περίμενε, όχι μην πες, περίμενε. Αυτός το φύγανε. Κοίτα, αυτός θα σκοτώσει. Μάρια, πριν μου θα κάνει, ρε. Έλα. Έλα, ρε. Τι είσαι αδερφή σου? Την οποία... Ήταν ωραία να τον πάω. Εγώ μπορώ να κάνω και κολοσσί. Τσουψιμό. Τσουψιμό. Έτσι, να μας διορθώσει τα παιδιά. Καλά. Έλα, κάτω, εσύ το κάνεις καλά. Μην πες, περίμενε φίλε, μην πες και. Μην πες κανένας, μην πες κανένας. Κολοσσούμα! Κάτσε στο πλάτη. Έσπασαν λίγο πλάτη, έσπασαν λίγο καλά. Ανάποδη. Τι θα πες τώρα? Λες το πάτη. Το μπούτσα είναι κουμένα. Λες θα πηδήξω από το κεφάλι. Θα φας το κεφάλι. 2 κιλιά, Δεν το έβαλες. Μισούς να εκφράσει πανικά, μισούς να εκφράσει πανικά. Μισούς να πας. Ή δοκιμάσεις πάνω πιστινή. Πιστινή ή δοκιμάσεις πάνω απ' έτσι. Πιστινή να την πάω. Να το κάνω, αργώς. Ρε μαλάκα, δεν είναι έτσι το νερό, καθόλου. Στην αρχή ρε φίλε. Μου τη βάλω. Έχω πεις πέρα. Έλα από πάνω. Έψω. Έλα από πάνω. Έλα πες Γιώργο. Γιατί? Ρε μαλάκι, δεν έχουμε ένα κοβίδα. Καλά από πάνω είναι δύσκολο, είναι ωραίο φίλε. Γεια έπαιξε. Γεια έπαιξε. Πάμε φύγουμε ρε. Πάμε να κολυμπήσουμε ρε μαλάκα. Έλα βούτα. Περίμενε εκεί, στο κεφάλι. Ναι ρε, όχι με... Μετά που δεν έβαλες το κεφάλι. Όχι, δεν φοβάμαι. Τον έβαλες. Κεφάλι. Δεν μπορείς κεφάλι. Όμως. Καλύτερα να τρέξει με το βίντεο κατάλαβα. Αυτό λίγο φυλάκι. Τι λέτε? Πέρασε καλά το... Ψάψε. Όχι ρε γάμο. Πελές και με αυγή. Ρε τι, πάτσα τα φιλιά και γλύσεις στα χέρια παρά να παιδί. Μάριο, πήγε πια στην πάτο ρε. Πού είσαι ρε μαλάκα, τέχα. Πήγε πια στην πάτο. Τι έχω ήσταν. Ρε μαλάκα, εγώ νόμιζα ερχόσαι να τη βάρικα. Η κοίτα κάτω σε περίμενα ρε. Θα φύγει το όμως άλλη παραλία. Άμα φύγει να πάει, θα πάει. Μου μαλάκα. Πάμε, έτσι πάμε. Πάμε, Μάριο. Πάμε, Μάριο. Hey! Πάμε. Είναι μπετονιά. Είναι μπετονιά ρε μαλάκα. Έτσι θα πάνε. Έχουνε
Τα μπιλιακά για αυτό που είναι. Ide sus, ha? Buat ada. Sana bisa pisau kita. Ναι, και να μην τις πάρει. Eso que varía. Ya, eso que varía. Ahora dónde cambio, ¿no? Oh, τι θα τώρα με την έτσι. ¿Ah? Eso que varía. Να το κλείσει το βίντεο. Ναι.